Χαίρετε. Στα επόμενα λεπτά θα δούμε μια παρουσίαση της εταιρείας Cash Unite και μια επεξήγηση του οικονομικού της πλάνου. Η Cash Unite είναι μια εταιρεία δικτυακού marketing η οποία εμπορεύεται την υπηρεσία Multi-Social Suite. Η Multi-Social Suite είναι μια πλατφόρμα που μας βοηθάει να γλιτώσουμε χρόνο από τα social media. Είναι εγκεκριμένη από την Direct Selling Association, που είναι πολύ σημαντικό για εταιρείες δικτυακού marketing. Ξεκίνησε στην Αγγλία τον Ιούνιο του 2013, σαν pre-launch φάση, και ξεκινάει επίσημα 14 Οκτωβρίου του 2013. Η Cash Unite δίνει σημαντικά μπόνους στα μέλη της όταν συστήνουν νέους πελάτες. Μάλιστα, τα μπόνους είναι τόσο σημαντικά που αποτελούν σημαντικό κίνητρο για να ασχοληθούμε επαγγελματικά με την πώληση των υπηρεσιών της Multi-Social από τον υπολογιστή μας. Μας επιτρέπει να καταγράψουμε επίσης εντελώς δωρεάν το βάθος του κοινωνικού μας δικτύου. Τι είναι λοιπόν το Multi-Social Suite? Είναι μια online πλατφόρμα, μια εφαρμογή ή ένα website αν θέλετε, το οποίο μας επιτρέπει να διαχειριζόμαστε κεντρικά όλα τα social media που έχουμε. Το Facebook, το Twitter, το LinkedIn, Google+, κάποια blogs που έχουμε, το YouTube, τα βίντεο που ανεβάζουμε κτλ. Δηλαδή, είναι μια κονσόλα από όπου δημοσιεύουμε και παρακολουθούμε τι γίνεται σχετικά με όλα τα προφίλ μας χωρίς να χάνουμε χρόνο. Υπάρχουν πάρα πολλά υποστηριζόμενα social media από τη Multi-Social Suite. Βλέπετε τη λίστα στην οθόνη μπροστά σας. Θα επισημάνουμε κάποια που θα πρέπει να γνωρίζετε. Το Facebook, το Flickr, το Digg, το Delicious, κάποια από τα blogs του Google, το WordPress, το MSN, το LinkedIn, έχουμε πάνω το Twitter, το YouTube. Όλα αυτά λοιπόν θα μπορούμε με έναν εύκολο τρόπο μέσω της Multi-Social Suite να τα ενώσουμε, να κάνουμε κάποιες δημοσιεύσεις μαζικά. Πάμε να εξηγήσουμε λοιπόν κάποιες από τις δυνατότητες που θα έχουμε μέσα από τη Multi-Social Suite. Με τη Multi-Social Suite μπορούμε εύκολα να μοιραστούμε περιεχόμενο. Δηλαδή χρησιμοποιούμε το interface της Multi-Social Suite, μπαίνουμε στο site, ούτως ώστε γρήγορα και εύκολα να δημοσιεύουμε και να μοιραζόμαστε περιεχόμενο, να παρακολουθούμε το τι λέγεται για την εταιρεία μας, να βλέπουμε σχόλια που κάνουν οι πελάτες μας σε όλα τα social media. Το Multi-Social Suite μας κάνει να μπορούμε να ανακαλύψουμε εύκολα τι σχόλια κάνει ο κόσμος για μας. Μπορούμε λοιπόν να φτιάξουμε κάποιες φόρμες μέσα από τις οποίες θα δούμε με μια ματιά τι σχολιάζει και τι προωθεί ο κόσμος σχετικά με την εταιρεία μας. Στο Multi-Social Suite επίσης μπορούμε να πάρουμε κάποια reports για τις δημοσίευσεις που κάνουμε. Όταν λοιπόν κάνουμε ένα post μπορούμε να πάρουμε στατιστικά αναλυτικά για το πώς πήγε στα διάφορα μέσα. Επίσης, μέσω της Multi-Social Suite μπορούμε να δημοσιεύσουμε ταυτόχρονα σε όλα μας τα μέσα, σε όλα μας τα social media. Η Multi-Social Suite έχει και εφαρμογή για κινητά τηλέφωνα. Μπορούμε δηλαδή να κάνουμε διαχείριση των διαφόρων προφίλων που έχουμε στα social media ενώ είμαστε έξω από το γραφείο. Πώς πληρώνει η Cash Unite τα μέλη? Η Cash Unite μας αφήνει να δημιουργήσουμε το δίκτυό μας για 30 μέρες εντελώς δωρεάν. Δηλαδή, μπορούμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε ένα δίκτυο, να προτείνουμε την Cash Unite σε άλλο κόσμο, χωρίς να έχουμε κανένα ρίσκο. Η Cash Unite μετά τις 30 ημέρες δοκιμαστικής χρήσης κοστίζει $9,99 το μήνα το ελάχιστο. Υπάρχουν βέβαια και άλλα πακέτα, τα οποία θα τα δούμε αργότερα. Η μηνιαία συνδρομή μας εκμηδενίζεται εάν γράψουμε τουλάχιστον ένα μέλος που θα πληρώσει τα $9,99. Ας δούμε όμως αναλυτικά τους τρόπους πληρωμής που έχει η Cash Unite για τα μέλη. Η Cash Unite έχει διάφορα πακέτα, ούτως ώστε κάθε συνδρομητής να μπορεί να μπει ανάλογα με αυτό που θέλει. Τα πακέτα διαμορφώνονται ανάλογα με τον αριθμό των δυνατοτήτων της Multi-Social Suite που θέλουμε και ανάλογα με τις προμήθειες ανάμερος που γράφουμε που θέλουμε να έχουμε. Όσο ακριβότερο προφανώς είναι το πακέτο, τόσο περισσότερες προμήθειες δίνουμε. Ας πάρουμε για παράδειγμα το πακέτο Bronze. Το πακέτο Bronze έχει 5 δυνατότητες της Multi-Social Suite που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, δηλαδή από όλες τις διαθέσιμες δυνατότητες της Multi-Social Suite, εμείς θα επιλέξουμε τις 5 που θέλουμε και ουσιαστικά μετά θα μπορούμε να έχουμε προμήθειες για τα μέλη του πρώτου μας επίπεδου 0.80, για τα μέλη του δευτέρου μας επίπεδου 0.40, για τα μέλη του τρίτου μας επίπεδου 0.36. Πάμε να εξηγήσουμε όμως τι σημαίνει πρώτο επίπεδο. Έστω λοιπόν ότι εμείς γραφόμαστε στην Cash Unite και γράφουμε απευθείας 3 μέλη. Αυτά λοιπόν τα μέλη που γράψαμε, ο Γιάννης, η Μαρία και ο Τάσος, είναι τα απευθείας μέλη μας. Έστω λοιπόν ότι ο Γιάννης γράφει άλλα 2 μέλη. Αυτός είναι ο Αλέξης και αυτός είναι ο Δημήτρης. Ο Αλέξης εδώ γράφει άλλα 2 μέλη.
ο Γεράσιμος και ο Μιχάλης. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι έχουμε κάποια επίπεδα. Αυτό είναι το πρώτο μας επίπεδο, αυτό είναι το δεύτερο μας επίπεδο, αυτό είναι το τρίτο μας επίπεδο. Εδώ πέρα για παράδειγμα ο Αλέξης είναι πρώτο επίπεδο για το Γιάννη και δεύτερο επίπεδο για εμένα. Ελπίζω να είναι ξεκάθαρο αυτό. Άρα εδώ βλέπουμε για όσα μέλη γραφτούν στο πρώτο μας επίπεδο, εγώ παίρνω 0,80. Για το δεύτερο επίπεδο παίρνω 0,40. Για το τρίτο μου επίπεδο 0,36 κτλ. Και μπορούμε να πληρωθούμε μέχρι και 10 επίπεδα. Όπως το 10ο επίπεδο, κάθε μέλος που έχω είναι 0,80. Εδώ πέρα βλέπετε λοιπόν ότι το Silver πακέτο που κοστίζει 19,99 το μήνα μας δίνει 10 δυνατότητες της Multisocial και ουσιαστικά οι προμήθειες ανεβαίνουν. Στο πρώτο επίπεδο παίρνουμε 1,80 για κάθε άτομο, στο δεύτερο 0,90, στο τρίτο 0,81 κτλ. Στο Gold πακέτο, το οποίο έρχεται με $40 το μήνα, έχουμε 20 δυνατότητες της Multisocial και βλέπουμε πως διαμορφώνουν εδώ σημαντικά ανεβασμένα τα πακέτα. Αυτό το ποσό εδώ, στο πρώτο επίπεδο για παράδειγμα, είναι ποσό το οποίο το παίρνουμε μηνιαίως, ανά μήνα, έτσι. Για κάθε λοιπόν μέλος που βρίσκεται στο πρώτο επίπεδο, κάποιος που είναι στο Gold πακέτο παίρνει $4 το μήνα. Εδώ λοιπόν στο Platinum πακέτο πληρώνουμε $60 το μήνα. Πάμε 6,60 στο πρώτο μας επίπεδο, 3,30 στο δεύτερο, 2,97 στο τρίτο κτλ. Εδώ λοιπόν έχουμε το Diamond που μας δίνει 40 δυνατότητες της Multisocial και επίσης οι προμήθειες ανεβαίνουν αισθητά. Το πρώτο επίπεδο μας πληρώνει κάθε άνθρωπο με 9,60, το δεύτερο επίπεδο με 4,80 κτλ. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε το μεγαλύτερο πακέτο της Cashew Night, το οποίο είναι το Black πακέτο, το οποίο έχει κάποια πλεονεκτήματα τα οποία θα τα δούμε αργότερα. Το Black πακέτο λοιπόν μας δίνει 50 δυνατότητες της Cashew Night και κάθε μέλος του πρώτου μας επίπεδου, όπως θα δείτε εδώ, πληρώνεται με $13. Κάθε μέλος του δεύτερου επίπεδου πληρώνεται με $6,5, οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό το πακέτο, όσο περισσότερα άτομα έχουμε για παράδειγμα στο πρώτο μας επίπεδο, συμφέρει να ανεβούμε πακέτα. Αφού λοιπόν είδαμε τα πακέτα, πάμε να δούμε τα bonus που δίνει η Cashew Night σε κάθε μέλος. Το πρώτο μας bonus είναι η FAPAX πληρωμή. Κάθε μέλος που αναβαθμίζει από δωρεάν σε πληρωμένη συνδρομή κερδίζει $2,5 FAPAX. Αυτό είναι δεδομένο σε οτιδήποτε συνδρομή και αν αναβαθμίσουμε. Το δεύτερο bonus είναι οι μηνιαίες πληρωμές μας. Η Cashew Night είναι η μοναδική εταιρεία που μας λέει ότι εάν θα βρούμε κάποιο μέλος να πληρώνει τη συνδρομή του, πληρώνεται αυτόματα και η δικιά μας συνδρομή. Δηλαδή μας δίνει το 100% των προμηθειών από τον πρώτο κιόλας άνθρωπο. Πάμε όμως να δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί. Η Cashew Night, με το που θα γράψουμε το πρώτο μας άνθρωπο, θα μας δώσει κατευθείαν ως προμήθεια τη συνδρομή του. Αν λοιπόν εμείς είμαστε στο πακέτο Bronze, και πληρώνουμε τα 9,99 το μήνα, τότε αν θα μπει κάποιο μέλος σαν Bronze, θα διαγράψει τη συνδρομή μας. Δηλαδή εμείς πλέον δεν θα πληρώνουμε καθόλου συνδρομή. Αν όμως μπει κάποιος για παράδειγμα στο πακέτο το Gold, που θα δίνει παραπάνω χρήματα, τότε εμείς πάλι θα παίρνουμε τα 9,99. Για να μπορούμε να παίρνουμε όλο το πακέτο, θα πρέπει και εμείς να είμαστε στο επίπεδο Gold. Ελπίζω να είναι ξεκάθαρο. Άρα λοιπόν ουσιαστικά παίρνουμε τη συνδρομή μας από το πρώτο κιόλας άτομο όταν πάρει μία συνδρομή η οποία είναι ίση ή μεγαλύτερη από τη δικιά μας. Επίσης, αυτό το ποσό θα το παίρνουμε κάθε μήνα από αυτό το μέλος. Κάθε μήνα το μέλος αυτό θα μας δίνει $9,99 όσο μένει στην εταιρεία. Επίσης, αυτό συμβαίνει στο πρώτο άτομο, αυτό συμβαίνει στο 10ο άτομο και το 10ο άτομο θα μας δίνει όλη του τη συνδρομή, εφόσον η συνδρομή του είναι ίση ή παρακάτω από τη δικιά μας. Το ίδιο συμβαίνει και με το 20ο άτομο
και με το άτομο με τον αριθμό 30. Μιλάμε τώρα για πληρωμένα μέλη, έτσι. Για το πρώτο πληρωμένο μέλος, για το 10ο πληρωμένο μέλος, για το 20ο πληρωμένο μέλος. Άρα ουσιαστικά κάθε 10 μέλη στο πρώτο μας επίπεδο μας δίνουν όλη τους τη συνδρομή. Είναι εκπληκτικό όσον αφορά το κομμάτι της προμήθειας. Άρα λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι βρίσκεις ένα μέλος να πληρώσει τη συνδρομή του και η δική σου είναι δωρεάν. Πληρωνόμαστε δηλαδή 100% προμήθεια μηνιαίως για τον πρώτο, 10ο, 20ο, 30ο κτλ. Πάντα μιλώντας για πληρωμένα μέλη. Το τρίτο μπόνους είναι οι εφάπαξ πληρωμές του δεύτερου επίπεδου. Εδώ πέρα λαμβάνουμε 100% προμήθεια, την πρώτη συνδρομή από κάθε πέμπτο μέλος που γράφεται σε πληρωμένα μέλη του δεύτερου μας επίπεδου. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε πολύ γρήγορα τι σημαίνει αυτό. Για κάθε πληρωμένο μέλος, το κάθε του πέμπτο μέλος, έστω λοιπόν ότι έχουμε εμείς ένα μέλος εδώ, έχει γράψει μάλλον 5 μέλη, αυτός λοιπόν είναι άμεση σύσταση δικιά μας. Είναι ο Γιώργος για παράδειγμα. Εμείς γράψαμε τον Γιώργο και ο Γιώργος έχει γράψει 1, 2, 3, 4 πληρωμένα μέλη. Ο Γιώργος είναι πληρωμένο μέλος και αυτά εδώ είναι πληρωμένα μέλη. Ο πέμπτος λοιπόν του Γιώργου, που είναι πληρωμένος μέλος, κατευθείαν θα μας δώσει τη συνδρομή του. Αν θα δώσει λοιπόν 9,99, η συνδρομή αυτή θα πάει σε εμάς. Το ίδιο ισχύει και για τον 10ο του Γιώργου. Το 15ο. Το ίδιο ισχύει για τον 25ο του Γιώργου. Όλοι αυτοί είναι του Γιώργου, έτσι. Ουσιαστικά λοιπόν εμείς από τον πέμπτο κάποιου πληρωμένου μέλους, από το πέμπτο πληρωμένο μέλος κάποιου πληρωμένου μέλους, παίρνουμε εφάπαξ, αυτό είναι μία φορά, τη συνδρομή του. Η προμήθεια λοιπόν αυτή λαμβάνεται μία φορά εφάπαξ για κάθε 10 μέλη του δεύτερου επίπεδου. Πάμε λοιπόν στο τέταρτο μπόνους. Ο Volt Bonus πωλήσεων. Κάθε μέλος λαμβάνει προμήθειες όταν κάποιο από τα μέλη του εξαργυρώσει τα χρήματά του στο Online Vault. Αυτό είναι ένα κατάστημα ηλεκτρονικών συσκευών διαθέσιμο στα μέλη της Cashew Night. Εγώ λοιπόν κερδίζω κάποια χρήματα. Αυτά λοιπόν μπορώ να τα επενδύσω, να τα καταναλώσω στο Online Vault που έχει η Cashew Night και να πάρω ηλεκτρονικές συσκευές. Όταν λοιπόν κάποιο μέλος μου κάνει αυτή τη δουλειά, ανάλογα σε τι βάθος είναι το μέλος που εξαργυρώνει τα χρήματα, εμείς έχουμε ανάλογες προμήθειες. Αν το μέλος μας βρίσκεται στο πρώτο επίπεδο και πάει και πάρει για παράδειγμα ένα iPhone με τα κέρδη του, εμείς θα πάρουμε 2% της αξίας του iPhone. Αν είναι στο δεύτερο επίπεδο, θα πάρουμε 1%. Άρα μας ενδιαφέρει τα μέλη μας να ξοδεύουν τα χρήματά τους στο Online Vault. Έχουμε παραπάνω κέρδος. Σε περίπτωση λοιπόν δεν θα πάνε τα μέλη μας στο Online Vault και θέλουν απλά να πάρουν τα κέρδη τους πίσω, έχουμε και εκεί τον bonus κερδών. Κάθε φορά που κάποιος από τα μέλη μας αποφασίζει να τραβήξει χρήματα στο τραπεζικό του λογαριασμό, εμείς κερδίζουμε χρήματα. Ανάλογα το επίπεδο που βρίσκεται, αλλάζει και το ποσοστό μας. Ουσιαστικά μας ενδιαφέρει να βοηθήσουμε την ομάδα μας να κερδίζει, ούτως ώστε να βγάζουμε και εμείς περισσότερο. Αν κάποιος λοιπόν τραβήξει χρήματα και είναι στο πρώτο μας επίπεδο, θα τραβήξει το τραπεζικό του λογαριασμό, εμείς έχουμε 1%. Αν είναι στο δεύτερο μας επίπεδο, έχουμε μισό της 100. Αν είναι στο 8ο επίπεδο αυτό που θα τραβήξει χρήματα, έχουμε 0,45%. Άρα, όπως και να έχει, εμείς κερδίζουμε χρήματα όταν ο κόσμος μας είτε ψωνίζει στο Online Vault, είτε ζητάει τα χρήματά του στο τραπεζικό του λογαριασμό. Το έκτο bonus είναι το bonus αναβάθμιση των μελών. Κάθε φορά που οποιοδήποτε από την ομάδα μας αναβαθμίζει, είτε από δωρεάν σε πληρωμένο μέλος, είτε από μια βαθμίδα σε μια άλλη, σε οποιοδήποτε βάθος και αν είναι μέχρι το 10ο επίπεδο, εμείς κερδίζουμε $1. Το έκτο bonus αφορά την ανάπτυξη του δικτύου. Ανάλογα με το πόσα πληρωμένα μέλη έχουμε στο δικτύο μας, δικαιούμαστε και ένα bonus, αλλά παράλληλα ανεβαίνουμε και τις βαθμίδες στην Cashew Night. Πρέπει προφανώς να είμαστε πληρωμένο μέλος για να δικαιούμαστε αυτό το bonus. Άρα, όταν εγώ θα γράψω 10 πληρωμένα μέλη, θα πληρωθώ εφάπαξ αυτό το ποσό. Όταν θα γράψω 5.000 μέλη, θα πληρωθώ εφάπαξ αυτό το ποσό. Αντίστοιχα, μπορείτε να μελετήσετε και τα υπόλοιπα στον πίνακα αυτό. Το 7ο bonus είναι το bonus της μαύρης κάρτας και είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλο bonus αυτό. Για όσους έχουν αγοράσει το μαύρο πακέτο με τα $100 το μήνα,
Το 2,5% των κερδών της εταιρείας μοιράζεται ισόπωσα στους κατόχους του μαύρου πακέτου. Άρα ουσιαστικά οι κάτοχοι του μαύρου πακέτου γίνονται μέτοχοι της εταιρείας. Η διανομή μάλιστα των κερδιών γίνονται κάθε μέρα. Είναι ένας σημαντικός λόγος για να γίνει κάποιος συνδρομητής στο μαύρο πακέτο. Τι δεν πρέπει να κάνουμε λοιπόν για να κερδίσουμε από την Cashew Night χρήματα? Δεν χρειάζεται να συστήσουμε την Cashew Night σε χιλιάδες ανθρώπους. Ένας και μόνο αν αναβαθμίσει, παίρνουμε 100% την επένδυσή μας πίσω. Δεν χρειάζεται να στοκάρετε ή να μεταφέρετε προϊόντα. Δεν χρειάζεται κάποια τεράστια επένδυση. Ξεκινάμε δοκιμαστικά με $9,99 το μήνα και βλέπουμε πώς πάει. Δεν χρειάζεται να πιέσετε κανέναν για αυτή τη δουλειά. Οποιοςδήποτε μπορεί να έχει ένα εισόδημα κάνοντας ό,τι έκανε και χθες. Δηλαδή, social networking. Απλά το κάνει με έναν λίγο διαφορετικό τρόπο. Δεν χρειάζεται να συμπληρώσουμε περίεργες φόρμες για την εγγραφή μας. Δεν χρειάζεται να κυνηγήσουμε τους φίλους και την οικογένειά μας. Δεν χρειάζεται να κάνουμε συγκεντρώσεις στο σπίτι και παρουσιάσεις. Δεν χρειάζεται να κάνουμε ποτέ τηλεφωνήματα σε γνωστούς και αγνώστους, μα ποτέ, και δεν χρειάζεται να περιμένουμε μήνες για να πληρωθούμε. Πληρωνόμαστε καθημερινά τις προμήθειές μας. Τι κερδίζουν λοιπόν τα μέλη που γράφονται στην ομάδα μας? Τα μέλη της ομάδας μας είναι μέλη που γράφονται απευθείας κάτω από μένα προσωπικά ή κάτω από οποιοδήποτε μέλος της ομάδας μας. Θα δείτε το link εδώ πάνω. Οι παροχές που δίνουμε στην ομάδα μας είναι δωρεάν εκπαίδευση και τη δικιά σας και των μελών σας, με μια σειρά από αυτοματοποιημένα μηνύματα, στα οποία θα μάθετε πώς πρέπει να κινηθείτε με την Cashew Night. Η εκπαίδευση παρέχεται τόσο σε αγγλόφωνα όσο και σε ελληνόφωνα μέλη. Υπάρχουν δωρεάν βίντεο τα οποία δημιουργούμε και σας στέλνουμε, ούτως ώστε να εκπαιδεύεστε. Έχουμε Facebook group, Skype support και ουσιαστικά για τα πληρωμένα μέλη έχουμε και ένα δωρεάν website έκπληξη, το οποίο θα έχουμε έτοιμο σε μερικές ημέρες. Τι περιμένεις? Είναι δωρεάν για 30 μέρες. Στατιστικά, αν το σκεφτείς, μέσα στις επόμενες 24 ώρες, κάποιος από τους γνωστούς ή φίλους στο Facebook θα γίνει μέλος στην Cashew Night. Δεν είναι κρίμα να σου κάνει αυτός πρόταση να δοκιμάσεις την Cashew Night, ενώ εσύ σήμερα έμαθες πρώτος για αυτή? Κάνε την εγγραφή σου εδώ ή χρησιμοποίησε το link του μέλους από την ομάδα που σε έστειλε να δεις αυτή την παρουσίαση και ξεκίνα μαζί μας. Καλή επιτυχία!